Γεια σας, είμαι Σπασία όπως ξέρετε. Όσοι παρακολουθούν τη συνδρομή δηλαδή, Κατερίνα Γλυκούλα, και είναι ένα βίντεο που έχει κάνει ότι το Ασπασία Πέτρου δεν δουλεύει πια, sorry. Λοιπόν, αυτό δεν ισχύει, δεν είναι αλήθεια, επειδή το tablet μου, ναι, είναι αλήθεια ότι δεν δουλεύει, αλλά μπορεί να κάνει βίντεο και να ανεβάσει πράγματα στο YouTube. Απλά, δηλαδή μπορεί να πάω να του κάνω service για να ξαναδουλέψει. Δουλεύει, αλλά κολλάει κάποιες φορές και θα χαθεί ο συνδρομητής μου και δεν θυμάμαι το κωδικό. Και πώς λέγεται, δηλαδή τότε θα σας ενημερώσω ότι δεν δουλεύει, ενώ τώρα δουλεύει μια χαρά, όπως θα ανεβάσω και αυτό το βίντεο που κάνω τώρα. Άρα μη βλέπετε το Κατερίνα Γλυκούλα, άμα θέλετε βλέπετε, εντάξει, αλλά τα δικά μου βίντεο ή κάποιες φορές όταν θα τα κάνω με την Κάτια θα τα κάνω στο δικό μου ή κάποιες φορές στο δικό τους, αλλά τα περισσότερα είναι στη δικιά μου σελίδα. Άρα αυτό ήθελα να σας πω. Όσοι για το βίντεο, γιατί μου λένε πάρα πολλές φίλες μου ότι κάνε. Θα κάνω, επειδή έχω πάρα πολλές σκέψεις στο μυαλό μου. Απλά δεν είχα χρόνο, επειδή είναι τα μαθήματα. Βγαίνω και με τις φίλες μου. Δηλαδή δεν έχω κάποιες φορές χρόνο. Αλλά να ξέρετε ότι θα κάνω βίντεο, είναι σίγουρα, και μακιγιάζ και μαλλιά και νύχια. Και έχω surprise για τα νύχια, έχω μάθει τέλεια κόλπα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθείτε. Να το πείτε και στους φίλους σας και στις φίλες σας για να με παρακολουθούν, να μάθετε όσα και πιο πολλά πράγματα. Λοιπόν, αυτό ήθελα να σας προειδοποιήσω. Γεια!